Τα τελευταία χρόνια μπορεί οι δείκτες της αδήλωτης εργασίας να μειώνονται ελαφρά λόγω των αυστηρών ελέγχων στην αγορά. Την ίδια ώρα όμως ερχόμαστε αντιμέτωποι με ένα νέο φαινόμενο που ακούει στο όνομα αδήλωτη επιχειρηματικότητα. Η υπερφορολόγηση των επιχειρήσεων σε συνδυασμό με το νέο ασφαλιστικό, με την ασφαλιστική μεταρρύθμιση, οδηγεί τις επιχειρήσεις ουσιαστικά στην εξάλειψη κάθε δυνατότητας να έχουν ένα λογικό κέρδος. Αποτέλεσμα, άλλο ένα και περισσότερες μικρομεσαίες επιχειρήσεις να βάζουν λουκέτο, να κλείνουν τα βιβλία τους στις ΔΟΗ και να λειτουργούν παράνομα. Όσα επαγγέλματα, εγώ τα λέω και επαγγέλματα που γίνεται με βαλίτσα, να διακόπτουν το επίσημη λειτουργία, το επιτίδευμα στην αρμόδια φορολογική αρχή και να συνεχίζουν όμως άτυπη επιχειρηματική δραστηριότητα, απασχολώντας πολλές φορές και προσωπικό, αδήλωτο, δημιουργώντας ένα τεράστιο θέμα αθέμητου ανταγωνισμού μεταξύ των νομίμως λειτουργουσών επιχειρήσεων και των επιχειρήσεων που λειτουργούν, εντός εισαγωγικών η λέξη επιχειρήσεων, της άτυπης επιχειρηματικότητας. Και αυτό που μας ανισχύει ιδιαίτερα ότι αυτό υπάρχει σε μεγάλη έξαρση και κάθε μέρα αυτό αυξάνεται και είναι και πάρα πολύ δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Ο κρατικός μηχανισμός αδυνατεί να προστατεύσει τους χιλιάδες επιχειρηματίες που λειτουργούν νόμιμα με τις απώλειες να είναι τεράστιες. Η παραοικονομία ξεπερνάει τα 20 δις. Αυτό είναι γνωστό πια σε όλους μας. Ίσως αυτό μεγαλώσει ακόμα το νούμερο μέσα από αυτές τις διαδικασίες. Υπάρχουν κλάδοι, παραδείγματος χάρη των κομμωτών, που ένα μεγάλο ποσοστό, πάνω από το 25%, κλείνει την επιχείρηση και συνεχίζει άτυπη δραστηριότητα. Υδραυλικοί, ηλεκτρολόγοι, νύχια, αισθητική, φροντιστήρια ξένων γλωσσών και μέσης εκπαίδευσης, ακόμα και συνεργεία στις πιλωτές μονοκατοικιών. Αποτέλεσμα είναι η μεγένθηση της παραοικονομίας που εκτιμάται ότι αγγίζει το 35 με 40% του ΑΕΠ.